Hello, τρούπες εδώ, Storm εκεί, κάπου εκεί. Και σήμερα είμαι εδώ στο Octopus, την πιο ωραία παραλία του κόσμου. Και έγινε κάτι πολύ ασυνήθιστο, ξέρετε. Λοιπόν, κάθομουν ωραία, έπινα τη γρανίτα μου, άλλαζα στην πολυθρόνα μου και ξαφνικά ήρθε μπροστά στα μάτια μου αυτό το περίεργο πλάσμα. Γράψτε μου κάτω στα comments, δεν ξέρω τι είναι, αλλά είναι γλύκα. Λοιπόν, ας το δούμε. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά δεν είναι γλυκούλι. Παπί, έλα εδώ. Γεια σου. Γεια σου, γεια σου. Γεια σου. Δεν είναι γλύκα. Και, εντάξει, δεν είναι ορφανό. Το έχει ένα άλλο σκυλάκι εδώ. Κολόπεδο που δεν λύγει. Όμως σοβαρά τώρα, γράψτε μου στα comments τι νομίζετε εσείς ότι είναι. Τι νομίζετε ότι είναι. Γράψτε. Τι νομίζετε ότι είναι αυτό το πλασματάκι. Δεν είναι γλύκα. Πάμε να παίξουμε με αυτό. Ειδικά στους μυστήρες. Σ' άρεσε αυτό που είχε γίνει τότε με τη Φρίτ στο live? Λοιπόν, εδώ είναι και η μανουλίτσα του. Μιλάγανε και πετάκι το κανάλι στην κουβέντα. Εδώ είναι και η μανουλίτσα του. Λοιπόν, ήρθα. Να τη. Η μανουλίτσα του. Μετά κάνεις live streaming, κάνεις μόνο με ένα. Και το παιδί μου εσύ. Και αυτοί που γράφουν από κάτω. Βασανίζεσαι. Παρακολουθούν το stream. Εκείνη εκπέμπει, οι άλλοι είναι... Δεν είναι γλύκα. Να, το χαϊδεύεις έτσι. Κανόνισε. Θα γράφω ονόματα, του λέω μπλοκ, φύγε. Θα βλέπω αν μ' αρέσει, αν δεν μ' αρέσει. Δεν μπορείς να μου γράψεις συστηματικά. Δεν δαγκώνεις. Κοίτα την κάμερα. Τραβάς ζόρι, Μην ανησυχείς, και εσύ είσαι γλυκούλα, πολύ. Είσαι και tiny. Και αυτός είναι πολύ πιο tiny, αλλά εσύ είσαι πολύ tiny. Και αυτός είναι ακόμα πιο tiny. Και εσύ είσαι tiny, και αυτός είναι πιο tiny. Και εσύ tiny, και αυτός πιο tiny. Δεν είναι γλύκα. Είναι πολύ γλυκούλα. Όπα, ο ήλιος. Κάτσε να προσέξεις γιατί δεν φαίνεται καλά στην κάμερα. Είναι πολύ γλυκούλη όμως. Παραδεχτείτε το. Λοιπόν, άμα θέλει να το δείτε, ελάτε στο... Φαίνεται. Κάτσε. Εγώ, έτσι όπως είμαι. Ελάτε. Ωραία, εσύ είσαι φτιαγμένη, εγώ θα βγω έτσι σαν την τρελή. Ωραία νονά, θα πούνε μετά η νονά της τρελή. Octopus παραλία. Κάνε με τον ονόνα. Είναι σε ένα κάμπινγκ. Περιμένετε λίγο. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά λέγεται Octopus. Να το, βγαίνει. Βγήκε, βλέπετε. Και ήρθε εδώ και κάθισε. Λοιπόν, θα περιμένω λίγο να ζητιανεύει στο φαγητάκι του και μετά θα παίξουμε. Όπως θα δείτε τώρα, ζητιανεύει φαγητό, του δίνουν οι άλλοι, αλλά δεν το τρώει. Έλα εδώ. Περίμενε. Να κρατήσω καλά. Sorry, τραβάω με το κινητό μου. Να το έφυγε, φυγάς. Πότε θα το προβάλλεις? Σήμερα. Τώρα τρώει. Θα περιμένουμε λίγο.
πάρετε πατατάκι. Ταΐζεις το παιδί μου? Ναι, το ταΐζω. Γιατί? Γιατί φαίνεται να πεινάει. Το ξέρω. Πάω να το δω λίγο, εντάξει. Έγινε. Εντάξει. Πιστεύω ότι μέχρι τώρα θα έχει φάει το κρέας. Όχι, ακόμα τρώει. Μη ρε. Μη, θα το καταπιείς. Ώστε με αποφεύγεις, Μ' αποφεύγει. Να και η Μανουλίτσα. Να και το παιδάκι. Δεν είναι τέλειο. Επίσης, απλώς για να ξέρετε, είμαι στη θάλασσα. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, αλλά είμαι στη θάλασσα. Μην το ξέρετε. Λοιπόν, αυτό για σήμερα, Troopers. Χάρηκα πολύ που ήμασταν μαζί. Τον ήλιο μου. Αυτό για σήμερα, Troopers. Τελείωσε το φαγάκι του. Λοιπόν, θα παίξω ένα τελευταίο πράγμα μαζί του. Εντάξει, ένα. Θα παίξω, όπως έλεγα, ένα μόνο. Εντάξει, ένα. Και να είμαι πάλι. Λοιπόν, πήρα λίγο κρατάκι. Λοιπόν, αλλά αυτό, όχι. Αυτό είναι για το μικρούλι. Όχι, είναι για το μικρούλι. Όμως ξέρεις κάτι. Αχ, μου δώσε στο κεράκι. Ρέμισε. Λοιπόν, πείτε μου ότι γράψτε κάτω στα comments τι θέλετε να κάνετε την επόμενη φορά που θα έρθω εδώ και άμα το δω και άμα έχει μεγαλώσει τι θα κάνουμε. Γράψτε μου κάτω στα comments και εγώ θα το κάνω. Trooper out.